Μάγκε για μένα. Α, ωραίο τραγούδι. Δεν είναι ωραίο. Δεν είναι ωραίο. Δεν είναι. Γιατί το έβαλες? Θα κλάψω αυτό. Γιατί να κλάψεις, αγάπη μου? Ποιος σε πλήγωσε? Ποιος σε πλήγωσε? Έλα, αγάπη μου, τι έχεις? Έχεις την ενέργειά σου. Τι έχεις? Ποιος σε πλήγωσε? Ποια πουτάνα σε πλήγωσε? Να τη γαμίσω. Να τη γαμίσω. Μira. Ποιος σε πλήγωσε, αγόρι μου? Παιδιά, έχει πληγωθεί ο Goat από μια πουτάνα. Ακόμα για την Τζο κάνεις έτσι. Ναι. Τι έπαθε πατέρα? Ας καλά ρε. Σου λέω, χώρισε με το κορίτσι του, ρε παιδιά. Πριν δύο μέρες χώρισε, πιστεύω, με το κορίτσι του και αγαπάει πάρα πολύ. Η καρδιά του αρκεί σε αυτήν, και πρέπει τώρα να κάνουμε κάτι να ξεχαστεί αυτό το θέμα. Τι με έχεις ανάγκη την Τζο? Πάρ' το μία αγκαλιά πατέρα. Ναι, θα τον πάρω αγκαλιά. Έλα εδώ, αγάπη μου. Έλα εδώ, αγορίνα μου, εσύ. Έλα εδώ, αγάπη μου, έλα εδώ. Don't cry, Goat. Πολλές γυναίκες σε αγαπάνε, Goat. Πάρ' το χαμπάρι, αγάπη μου. Μια γορδιά, σε φτιάξω εγώ. Είσαι μοντέλο ρε. Έχω δίδυμες,